ζούμε παιδιά και του χωρισμού ο πόνος αστυνάται στην καρδιά. Αν και αυτό το βίντεο κανονικά σκόπευα να το ανεβάσω πριν το νέο έτος και έλεγα να ήταν το τελευταίο δηλαδή του χρόνου για το κανάλι, αλλά να, κάτι κουραμπιέδες από εδώ, κάτι γλυκά και λοιπά εδέσματα από εκεί δεν μου επέτρεψαν να το ανεβάσω πέρυσι και το ανεβάζω φέτος. Πάντως εδώ να πω ότι στις γιορτές αυτές μακάρι η χοντρή το σώμα. Θέλω δηλαδή κι εγώ με τη σειρά μου να περάσω το δικό μου μήνυμα υποστήριξης στους συνανθρώπους μας που νιώθουν άσχημα όταν ξεφεύγουν έτσι λιγάκι στις γιορτές. Και εννοείται δεν φταίει κάποιος, έτσι. Από Χριστούγεννα σε αποκριές, Τσικνοπέμπτη δηλαδή κλπ. Μετά Πάσχα, καπάκι καλοκαίρι με μπύρες, μετά 15 Αύγουστος με τσίκνα, κάτι παρελάσεις με τσίπουρα. Τι να σε κάνει μετά και ο άλλος, πόσο να αντέξει δηλαδή τη δίαιτα. Αν και να πω την αμαρτία μου, για τη νέα χρονιά θα πρέπει να υποσχεθώ στον εαυτό μου να πηγαίνω κι εγώ με το ρεύμα, να λέω κι εγώ αυτά που θέλει να ακούει ο πολύς ο κόσμος, ούτως ώστε να γίνω κι εγώ μια μέρα μεγάλος και τρανός, αντί να γίνομαι, πώς να το πω, αχώνευτος ίσως στον κόσμο με το να λέω κάποια πράγματα, ας πούμε, κάπως σχήμα τέλος πάντων. Και εδώ να πω ότι είναι κάτι που με συμβούλεψε πριν χρόνια ένας φίλος, μου είπε: μην τα λες έτσι ρε εσύ απότομα, δεν αρέσουν στον κόσμο να ακούει ομοίη την πραγματικότητα. Πήγαινε το λίγο πιο πλάγια. Την άκουσα με τη συμβουλή του, αλλά spoiler alert, δεν είναι κάτι που πρόκειται να γίνει, γιατί βλέπεις δεν μάσησα τα λόγια μου στο στρατό. Θα τα μασίσει ο πολίτης. No way που λέμε και εκεί στο χωριό. Εδώ κανονικά θα έπρεπε να ευχηθώ κάτι, όπως συνηθίζεται άλλωστε τέτοιες μέρες, ο κόσμος να εύχεται, κυρίως στα τυφλά το κάνει και χωρίς να ακούει τι λέει ή τι του λένε. Από συνήθεια γίνονται όλα δηλαδή, ρομποτικά. Όπως για παράδειγμα όταν κάποιος έχει κάποιους γνωστούς που γιορτάζουν και αντί να τους πάρει τηλέφωνο ή έστω να του στείλει ένα μήνυμα, κάνει έτσι μια ανάρτηση στον τοίχο του, ταγκάρει και όλους όσους γιορτάζουν και βγήκε και για φέτος η αγκαρία. Του χρόνου τώρα ποιος ξέρει, μπορεί να μιλάς στα εξυπνορόλογα και να τα λες να στείλουν αυτά τις ευχές για σένα. Αλλά όπως και να έχει, εκτός από χρόνια πολλά τώρα για όλες τις ημέρες και καλή χρονιά που σας εύχομαι, θέλω επ' ευκαιρίας να προτείνω και κάποιες αλλαγές για τη χώρα, για να πάμε κι εμείς επιτέλους μπροστά και μια φορά να μην κάνουμε ό,τι κάνουν οι άλλοι και να κάνουμε κάτι δικό μας. Κάτι πρωτότυπο δηλαδή, γιατί είμαστε και Έλληνες. Αρχικά μια απορία. Γιατί να γιορτάζουμε την αλλαγή του χρόνου εμείς οι Έλληνες, αφού κάθε πέρσι και καλύτερα δεν είναι? Ποιος ο λόγος να χαιρόμαστε ότι ήρθε ακόμη μια νέα χρονιά που θα μας φέρει νέες αυξήσεις? Να, το λέει και ο υπουργός για παράδειγμα. Αυτός μωρέ που τα έχει βάλει με τους τραπεζίτες τώρα τελευταία και τους έχει κάνει να τα κάνουν πάνω τους όταν τον βλέπουν. Να, εδώ βλέπετε τον μέσο τραπεζίτη όταν ακούει το όνομα Χατζηδάκης. Ο ίδιος φέτος μας δείχνει πόσο θα μας μπει το 25. Εντάξει, δεν είναι και πολύ όμως, άμα το δείτε καλά. Κάντε λίγο υπομονή, το 26 θα είναι καλύτερο, το 27 ακόμη πιο καλό και πάει κλαίγοντας. Και αν σκεφτείτε τώρα ότι μπορεί μένει περισσότεροι Έλληνες να χρωστάνε, οπότε καταλαβαίνεις ότι οι επόμενες χρονιές θα μπουν εξίσου όμορφα. Και το έδειξε και ένας τουρίστας, αφού απόρρισε ο άνθρωπος γιατί στο Ιλάντα χρεώθηκε 50% παραπάνω στον καφέ στα Starbucks. Θα φτύσετε και το γάλα της μάνας σας. Δεν ξέρετε που έχετε έρθει, κακομοίριδες. Επίσης θέλω να προτείνω και την αλλαγή της ευχής αυτής της παλιωμοδίτικης καλά Χριστούγεννα σε καλά αλλοδαπούγεννα. Αφού πλέον αυτές οι γιορτές, όπως θα το κάνουμε, είναι για τους αλλοδαπούς που γενοβολάνε αβέρτα σαν τα κουνέλια και όπου εμείς για ακόμη μία χρονιά τους παρακολουθούσαμε μέσα από τους τηλεοπτικούς μας δέκτες να χορεύουν και να γλεντάνε ησυχία των κορόιδων. Των κορόιδων αυτών που δεν έχουν να πάνε να γλεντήσουν επειδή πρέπει να πληρώσουν τις υποχρεώσεις τους, ούτως ώστε να μπορούν μετά να γλεντάνε τζάμπα οι πετανάστες, αλλά και να πληρώνονται και οι διάφοροι κουλτουαριστεροί και υπερπροοδευτικοί τσαρλατάνοι, αυτοί που έχουν μεγάλες τσέπες και που για εμένα είναι ο καρκίνος της κοινωνίας και που πρέπει να αντιμετωπιστεί σαν τέτοιος. Και αν δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί από την κυβέρνηση, να προτείνω στον Πρωθυπουργό να αλλάξει το look του, ούτως ώστε να αρχίζει να ταιριάζει με τα νέα δεδομένα. Παλιότερα, αν θυμάστε, είχαμε τους Αλβανούς, οι οποίοι γλένταγαν στο Σύνταγμα τότε, όπου και δεν τόλμαγες να πλησιάσει εκεί πέρα. Τώρα έχουμε τους Πακιστανούς, Αφγανούς, Σομαλούς και όλα τα υπόλοιπα έτσι παλουκάρια που μπαστακώνονται εδώ πέρα για να κονομάνει διάφοροι γιάσονες. Άσε δε που πάλι μας έδειξαν τα πουλημένα παπαγαλάκια για ακόμη μια χρονιά έτσι επιλεκτικά κάποια άτομα που είχαν πάρει τα βουνά και τα χιονοδρομικά, επειδή τώρα είτε κάποιοι από αυτούς είχαν τσιμπήσει κρατικό χρήμα και ήταν κάπως άνετοι οικονομικά, ή κάποιοι πάλι άφησαν απλήρωτες τις υπόλοιπες υποχρεώσεις τους για να μπορέσουν να πάνε έτσι εκδρομή και μετά όταν επιστρέψουν και δουν ότι δεν μπορούν να μαζέψουν τα σημάζευτα, πάλι θα βγαίνουν και θα κλαίγονται για το πόσο άτιμη είναι αυτή η κοινωνία και το πόσο ορδέλο είναι το κράτος και ότι εννοείται οι ίδιοι δεν φταίνε ποτέ και πουθενά. Όπως πριν λίγες μέρες που έλεγαν για χιόνια και αλυσίδες, αλλά ο κλασικός ο μάγκας ο Ελληναράς σκέφτηκε ότι σιγά μη βάλω εγώ αλυσίδες, ξέρεις ποιος είμαι εγώ έχω τζιπ. Και έτσι πήγε στον Όλυμπο όπου και έμεινε.
ή που πάλι σαν κλασικός Έλληνας, ενώ τον ενημέρωναν ότι δεν θα δοθεί φέτος παράταση, άφησε μέχρι τελευταία ημέρα τα τέλεια πλήρωτα, γιατί βλέπεις έπρεπε να πάει και σε ένα χιονοδρομικό, έτσι, για να το δουν και οι γείτονες, για να μην λένε ότι είναι μπατήρες και δεν έχει λεφτά. Σκεπτόμενος τώρα ότι θα παραδώσει τις πινακίδες τελευταία στιγμή, τόσο ώστε να έχει το αυτοκίνητό του για να μπορεί να το κυκλοφορεί. Τελικά, όταν πήγε να τις παραδώσει, είδε ότι δεν μπορούσε να το κάνει αυτό άμεσα. Οπότε ούτε τέλη πλήρωσε, ούτε τις πινακίδες μπόρεσε να καταθέσει και έφαγε και το πρόστιμο. Αλλά πάλι φταίει το κράτος. Επίσης και το κράτος φταίει για το ότι κάποιοι πήραν δάνεια σε ελβετικό φράγκο και τώρα που έχει ανέβει κατά πολύ, ο βουλευτής του Πασόκ Μιχάλης Κατρίνης καλεί, λέει, την κυβέρνηση να αναλάβει τις ευθύνες της. Ποιες ακριβώς ευθύνες έχει η κυβέρνηση, δεν κατάλαβα. Μαζί το πήραν το δάνειο τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω τι εννοεί ο ποιητής. Αν έπεφτε το ελβετικό φράγκο όμως κατά πολύ, όλοι τους θα λέγανε τι μακά κι εσείς οι υπόλοιποι που πήρατε σε ευρώ δάνειο και το χρυσοπληρώσατε. Τώρα που τσούζει, αν αναλάβει η κυβέρνηση. Βρεούστ. Βέβαια, τώρα να πω ότι εκτός από τα βίντεο που είδαμε από όλο τον πλανήτη, όπου ο κόσμος γιόρταζε έτσι για το νέο έτος, με χαρά μπορώ να πω ότι είδα και ότι και οι Ιρανοί γιόρταζαν την αλλαγή του χρόνου. Πιστεύω τώρα ότι ο χορός αυτός και το γλέντι τους δεν αφορά μόνο το νέο έτος, αλλά και την λαχτάρα τους να γλιτώσουν από το καθεστώς του Χαμενεή, ούτως ώστε να είναι ελεύθεροι και κυρίως ελεύθερες οι γυναίκες. Μπράβο λοιπόν στις γυναίκες του Ιράν, που κράτησαν αντίσταση τόσο καιρό υπό τον φόβο τον γνωστό που ξέρουμε όλοι και έδειξαν ότι έχουν μεγαλύτερα φρύδια από τους άντρες εκεί πέρα. Όπως για παράδειγμα, αν θυμάστε πρόσφατα τη φοιτήτρια που κυκλοφορούσε γυμνή, έτσι κερδίζονται οι μάχες και όχι από τον καναπέ ή πηγαίνοντας για καφέ την ημέρα των εκλογών, νομίζοντας ότι θα στεναχωρηθεί το σύστημα που δεν πήγε να ψηφίσει ο Έλληνας και θα πέσει από μόνο του. Ένα άλλο ενδιαφέρον θέμα που παίζει πολύ τελευταία και θα μας απασχολήσει και στο νέο έτος είναι η κόντρα του Elon Musk με τους σκληρούς τραμπικούς, αλλά και με τον πρωθυπουργό του Ηνωμένου Βασιλείου και με τη Γερμανία, βέβαια. Έχει ανοίξει πολλά μέτωπα ο Elon Musk, αλλά όσο αφορά τον πρωθυπουργό τώρα του Ηνωμένου Βασιλείου, τον Keir Starmer, για εμένα είναι το μεγαλύτερο εδιόσκυλο που έχει υπάρξει ποτέ. Είναι εχθρός των Άγγλων όσο δεν πάει. Αν παρακολουθήσετε στο X τώρα σχετικές αναρτήσεις, θα καταλάβετε τι γίνεται. Δεν επιτρέπουν ούτε αναρτήσεις να γίνονται ενάντια στους μετανάστες, ωστόσο σφυρίζουν κλέφτικα όταν οι μετανάστες κάνουν κάτι κακό, βιασμούς και σκοτωμούς κλπ. Μάλιστα το BBC του είχε πάρει χαρά από τα σκέλια και είχε κάνει ένα ντοκιμαντέρ για κάποιους Σύριους ότι και καλά είχαν κατηγορηθεί άδικα και είχαν καθαρίσει πλέον από όλες τις κατηγορίες βιασμών και τελικά βρέθηκαν ότι άνοικαν σε μια συμμορία που άρπαζε παιδιά και τα βίαζε. Αλλά και εδώ δεν τα πάμε άσχημα, δεν είναι μόνο το BBC δηλαδή και το CNN κτλ. Αφού στον Sky ενοχλήθηκαν όπως φαίνεται από τον Musk, ο οποίος γράφει συνεχώς για εκλογές στη Βρετανία, ώστε να αλλάξει εκεί η κυβέρνηση. Μετά τη Γερμανία, ο Elon Musk παρεμβαίνει, κυρίες και κύριοι, και στην πολιτική ζωή της Βρετανίας, ζητώντας την αποφυλάκηση ακροδεξιού και τη διενέργεια νέων εκλογών. Το Sky όμως ξέχασε να αναφέρει τις συμμορίες αλλοδαπών που άρπαζαν και βίαζαν χιλιάδες ανήλικα κορίτσια στην Αγγλία. Μάλιστα τις αποκαλούσαν και σκύλες ή πόρνες, αλλά αναφέρθηκε κυρίως στον δημοσιογράφο που τα έδειξε όλα αυτά, αποκαλώντας τον ακροδεξιό. Όπως φαίνεται τώρα, ο Sky έχει θεματάκια με τους σοβαρούς δημοσιογράφους, οι οποίοι κάνουν τη δουλειά τους όπως πρέπει, και ενοχλείται όπως φαίνεται όταν κάποιος από αυτούς χαλάει την πίσνα οποιασδήποτε κυβέρνησης, αρκεί να είναι δυτικής. Αλήθεια, Μαντάμ, εσύ παιδιά δεν έχεις? Σου αρέσει δηλαδή αυτό που γίνεται στην Αγγλία με τα παιδιά των άλλων? Λίγη τσίπα δεν έχεις να μην μπει στην είδηση αυτή όπως σου την επιβάλλουνε, αν την επιβάλλουνε κιόλας? Παρατήσου ένα ανάγκη. Λεφτά έχεις για να ζήσεις. Τι ξεφτιλίζεστε έτσι και μετά παραπονιέστε αν σας φτύνει ο κόσμος? Ακόμη και οι Γερμανοί συντάκτες της Welt περισσότερη τσίπα είχαν και παραιτηθήκαν επειδή διαφωνούσαν για οποιοδήποτε θέμα. Τώρα, αυτά τα λέω σε μια συγχωριανή μου, έτσι, για να μην παρεξηγηθώ, γιατί βλέπεις η συγχωριανή μου φοβάται λίγο αυτόν τον Musk. Βλέπεις κι αυτός ο Musk δεν κρατάει το στόμα του κλειστό. Συνέχεια μιλάει από εδώ και από εκεί και μπορώ να πω ότι ήμασταν μια χαρά τότε που το είχαν το Twitter οι αριστεροί. Βούλωναν τα κακά στόματα που δεν έπρεπε να ακούγονται και ήταν όλα μέλι γάλα. Τώρα που το πήρε αυτός ο οποίος είναι επικίνδυνος για την κοινωνία, είναι γνωστό αυτό, είναι λέει υπέρ της ελευθερίας της έκφρασης και κάτι τέτοια έτσι ακροδεξιά και φασιστικά. Και εννοείται, όπως είπα, δεν τα λέω αυτά για κανέναν Έλληνα δημοσιογράφο, γιατί δεν ξέρω τι λέτε εσείς για τους Έλληνες δημοσιογράφους και παρουσιαστές. Εγώ μόνο καλά λόγια έχω να πω και τίποτα άλλο. Δείτε εδώ για να καταλάβετε το επίπεδό τους και το πόσο ψηλά είναι από τις υπόλοιπες χώρες οι Έλληνες δημοσιογράφοι. Λοιπόν, να σας πούμε μια καλημέρα. No. Where are you from? Macedonia. Okay, thank you very much. Αυτά τα Χριστούγεννα εδώ
Όμορφα, χαρούμενα. Αυτό εδώ. Αυτό είναι, ναι, εδώ. Το φουστανάκι το κόκκινο του Άγιου Βασίλη. Αλλά πάλι θα μου πεις, δεν είναι βλέπεις και κανένας φιλάνθρωπος ο Μάσκ, σαν τον Σόρος, Λεβέντης ο Σόρος, ο οποίος μοιράζει χρήμα εδώ και εκεί και κάνει ό,τι γουστάρει στην Ευρώπη και κανείς δεν μιλάει επειδή είναι το στόμα του βλέπεις μπουκωμένο από το χρήμα. Επίσης να πω ότι για εμένα πάντα άτομα σαν τον Ντόμι Ρόμπινσον, είναι αυτός που έκανε γνωστή την κατάσταση που επικρατεί εκεί πέρα στην Μεγάλη Βρετανία με τις συμμορίες των αλλοδαπών, είναι τα άτομα που λένε αλήθειες που όντως πονάει το σύστημα και γι' αυτό το σύστημα το φυλακίζει. Γεγέ. Το να διαβάζεις άρθρα από το πρώτο θέμα ή από τα παραπολιτικά και απλά να τα λες στην κάμερα, δεν λες αλήθειες για τις οποίες ψάχνει το σύστημα να σε βρει γιατί κινδυνεύει. Γεγέ. Να ξεχωρίζουμε λιγάκι τα πράγματα. Όπως έκανε κάποτε ο Τριανταφυλόπουλος που όταν τον έβλεπαν έτρεμαν γιατί φοβόντουσαν μην έχει καμιά κρυφή κάμερα επάνω του. Αλλά για εμένα, τώρα που μιλάω για τους Έλληνες δημοσιογράφους, δείτε πόσο υπέροχη μελωδία είναι όταν τους ακούς να σκούζουν. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο από αυτό. Να τους λες κάτι μέσα στο ίδιο τους το μαγαζάκι και να σκούζουν από πόνο. Οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν αγοράζουν ακριβά προϊόντα από το σούπερ μάρκετ. Ναι. Μέρος της τιμής των προϊόντων στο σούπερ μάρκετ οφείλεται στο αγγελιόσημο που πληρώνουν οι επιχειρηματίες, οι εταιρείες που παράγουν προϊόντα, το οποίο πηγαίνει υπέρ του ταμείου των δημοσιογράφων, στο οποίο φαντάζομαι ότι είναι και η κυρία Κοραή. Αυτό λοιπόν θα το κόψουμε. Άρα θα μειωθεί η σύνταξη. Βεβαίως. Σε ποιο ταμείο είσαστε, κύριε Τζίμερε, σε ποιο ταμείο είσαστε? Είναι στο ΤΕΒΕ, ήμουνα και σε αυτό τώρα. Τότε να κόψουμε και την κρατική επιχορήγηση για το ΤΕΒΕ, έτσι. Ναι, αν κόψετε και τις εισφορές. Εγώ συμφωνώ μαζί σας. Εγώ συμφωνώ μαζί σας. 1.000 ευρώ το δίνει. Επειδή το είπατε, επειδή το είπατε, πρέπει να ακούσετε και τ' άλλο. Εγώ ναι, συμφωνώ. Εγώ που βγάζω λιγότερα από εσάς πληρώνω περισσότερα. Αλλά έχω την εντύπωση ότι λέτε διαφορά. Κάτσε φρεστήρω μου, να υπάρχει μια ουσιώδης διαφορά. Έχω την εντύπωση ότι λέτε τη μισή αλήθεια. Έχω την εντύπωση ότι λέτε τη μισή αλήθεια. Έχω την εντύπωση ότι λέτε τη μισή αλήθεια και εμείς οι δύο μπορούμε να κοιταζόμαστε στα μάτια και να μιλάμε ελεύθερα. Είσαστε διαφημιστής χρόνια και πώς διαμορφώνονται οι τιμές των προϊόντων τις ξέρετε πάρα πολύ καλά. Δεν οφείλονται μόνο στον αγγελιόσημο. Όχι, αλλά να κόψουμε όλα αυτά στα οποία οφείλονται. Τώρα, όσο αφορά την κόντρα του Μάσκ με τους σκληρούς τραμπικούς, να πω εδώ ότι για εμένα ο Μάσκ έχει άδικο. Γιατί δεν μπορεί να λες ότι πρέπει να φύγουν οι μετανάστες για να δώσουμε δουλειές στους Αμερικάνους και να φέρνεις από την πίσω πόρτα Ινδούς για να τους αντικαταστήσεις. Και εντάξει, καμία σχέση τώρα οι Ινδοί με τους Πακιστανούς, δεν λέω, αλλά κάπου αντιφάσκει όλο αυτό, αφού ήδη οι Ινδοί έχουν πάρει πολλές δουλειές Αμερικανών. Σίγουρα είναι επιχειρηματίας ο άνθρωπος και σκέφτεται το συμφέρον των εταιριών του, δεν λέω, αλλά κάπου δεν στέκει όλο αυτό. Σε αυτό μάλιστα τον κατηγορούν και πάρα πολύ. Καλά, έχει δεχτεί εκατοντάδες αρνητικά σχόλια τις τελευταίες ημέρες ο Μάσκ και έχει κατηγορηθεί μάλιστα ότι μπλοκάρει και κάποιους ή τους αφαιρεί το γαλάζιο τικ, αυτό το ότι έχουν προ-λογαριασμό. Αν και αυτό παίζει αν έχει τελείως άδικο. Εντάξει, αυτοί που τον κατηγορούν είναι ζέοι, οπότε πρέπει να το ψάξεις καλά να δεις τι ισχύει. Γιατί έχει αφαιρέσει την ένδειξη αυτήν του μπλε τικ και από λογαριασμούς όπως η Αναστασία Μαρία Λούπης, η οποία είναι ζέα μέχρι το κόκαλο, ό,τι χειρότερο δηλαδή μπορεί να συμβεί σε άνθρωπο, και μάλιστα έχει αναρτήσει πολλά fake news τα οποία τα έχει σβήσει μετά. Οπότε για μένα καλά έκανε ο Μάσκ εδώ. Πάντως να πω την αμαρτία μου, εγώ προσωπικά δεν ελπίζω σε καμία αλλαγή. Όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού. Μην έχετε καμία ελπίδα δηλαδή ότι μπορεί να αλλάξει κάτι, έστω και λίγο. Ο κόσμος έχει πέσει σε λίθαργο παγκοσμίως και δεν ξυπνάει εύκολα. Όσοι Τόμι Ρόμπινσον και να αποκαλύψουν πράγματα και να μπουν φυλακή. Δείτε λίγο έτσι για παράδειγμα διαφορές στην κοινωνία της Αγγλίας και της Ρωσίας για να καταλάβετε ότι η Δύση πνέει τα λίσθια. Δεν πειράζει όμως, αυτά εμάς μας αφήνουν αδιάφορους μπορώ να πω, αρκεί να φυλάμε τα χέρια του Καραμανλή και όλα τα άλλα να πάνε ένα μπιπ. Καλά ρε εσείς, λίγη τσίπα δεν έχετε. Οκ, μπορεί να σας έβαλε κάπου μόνιμα σε κάποια θέση στο δημόσιο, μπορεί δεν λέω, αλλά λίγη μαμημένη αξιοπρέπεια δεν έχετε μέσα σας. Πόσο ξεφτυλισμένοι είστε ρε. Μια ζωή ραγιάδες. Ονειρεύονται και την πόλη κάποιοι που μια θέση στο δημόσιο να τους τάξεις, χορεύουν σαν τις μαϊμούδες μέχρι να πέσουν χάμο. Το έχω πει και σε παλιότερο βίντεο, δεν θα χρειαστεί ούτε μια σφαίρα να ρίξει ο Ερντογάν, με το πουγγί στο χέρι θα έρθει, γιατί ξέρει καλά τι ραγιάδες έχει αυτή η χώρα. Επίσης, για να δώσω ακόμα ένα παράδειγμα, είχε ανακοινώσει ένα τεράστιο project αιωλικών πάρκων που ήθελε να κάνει στη χώρα μας και ο Ραγιάς χαιρότανε, λες και θα οικονομούσε η τσέπη του, σαν για αυτούς τους ηλίθιους που πάνε και χτυπιούνται για μια ομάδα, δηλαδή νομίζοντας ότι κάτι κάνουνε και ότι κάτι κερδίζουν από αυτό. Έτσι και εδώ καμαρώνανε σαν γύφτικα σκεπάρνια. Εν τω μεταξύ τώρα καταστρέφει το περιβάλλον μας, κερδίζει φτηνό πάμφθηνο ρεύμα για τους σερβερ της και γλιτώνει και αυτό το πράσινο χαράτσι, ότι και καλά νοιάζεται για το περιβάλλον. Οπότε αυτοί είναι οι κερδισμένοι. Αυτοί που είναι χαμένοι, ξέρετε ποιοι είναι. Οι μόνιμα προσκυνημένοι. Εδώ να πω ότι δεν είναι μόνο στη Βρετανία
που ο κόσμος δεν θέλει την κυβέρνηση του εκεί πέρα, σύμφωνα με το Musk πάντα. Αλλά και εδώ πάνω κάτω το ίδιο συμβαίνει. Αφού αν διαβάσεις τα σχόλια σε αναρτήσεις ή διάφορα βίντεο, καταλαβαίνει κανείς ότι ο κόσμος έχει φοβερό μίσος για την κυβέρνηση. Το θέμα είναι τι κάνει κάποιος γι' αυτό. Γιατί η απάντηση στην κυβέρνηση δεν είναι τα memes και οι φατσούλες κάτω από κάθε ανάρτηση. Μην τα μπερδεύετε, δεν είναι επανάσταση αυτό. Γιατί ο κόσμος το μίσος αυτό που έχει για την κυβέρνηση, για τα μέτρα ξέρω εγώ που περνάει και για τους νόμους κλπ. Δεν το βγάζει στις εκλογές και το βγάζει μονάχα σε αναρτήσεις. Γιατί δεν πάει να ψηφίσει ένα άλλο κόμμα εκτός των τριών άχρηστων? Θες Βελόπουλο, ψήφισε Βελόπουλο. Θες Λατινοπούλου, ψήφισε Λατινοπούλου. Λεβέντη, ψήφισε Λεβέντη. Κανένας δεν σε εμποδίζει. Δεν μπορεί όμως κάποιος να πηγαίνει για καφέ ή για μπάνιο την ημέρα των εκλογών και να περιμένει από τους άλλους να βγάλουν κλασικά το φίδι από την τρύπα, γιατί τότε είναι άξιος της μοίρας του και σύντομα τον βλέπω όσο κάθεται απαθής και ενδιαφέρεται μόνο για την ομάδα του, για το τηλεreality που παρακολουθεί με μανία ή να πάει για μπάνιο, τον βλέπω σύντομα στην ουρά για συσίτιο μαζί με τους άστιγους. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.